Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Η R3 πρωτοστατώντας για μια ακόμη φορά στο χώρο των μουσικών εκπομπών, αλλά και στην προβολή, διάδοση και αν θέλετε τη διαφύλαξη της καλής ελληνικής μουσικής, σας ετοίμασα ένα πολύ ειδικό πρόγραμμα με τον τίτλο «Τσιτσάνης ο Οικουμενικός». Το Τσιτσάνης είναι γιατί περιέχει τραγούδια του μεγάλου τρικαλινού δημιουργού και το Οικουμενικός είναι γιατί τα ερμηνεύουν δύο ξένοι, δύο Σουηδοί, με τη βοήθεια μάλιστα δύο Ελλήνων. Έτσι αποδεικνύεται ότι ο Τσιτσάνης συγκινεί και εγωιτεύει ακόμα και στην τρίτη χιλιετία. Όχι μόνο Έλληνες, αλλά και ξένους. Και επειδή οι ξένοι τον μαθαίνουν και τον παίζουν τέλεια, και αφού επίσης τον τραγουδάνε στα ελληνικά, μπορούμε να μιλάμε χωρίς αμφιβολία για Τσιτσάνη οικουμενικό. Να περάσουμε και σε τραγούδι τώρα δια του λόγου το αληθές. Μένω έκπληκτος πάνω, γιατί ο Σουηδός φίλος δεν ερμηνεύει απλά το τραγούδι, αλλά το νιώθει, το υπηρετεί και πραγματικά ακούς τη φωνή του να πάλεται. Να μας το συστήσεις τώρα. Πες μας, από πού έρχονται. Λοιπόν, Νίκο, αγαπητοί τηλεθεατές, ο Ρόμπερτ Φόλς είναι καθηγητής μαθηματικός με μουσικές καταγωγές στο ροκ. Πριν από 20 χρόνια όμως τον συγκίνησαν τα ελληνικά ρεμπέτικα τραγούδια. Έτσι αφιερώθηκε στον ελεύθερο χρόνο του σε αυτά. Παίζει μπουζούκι και τραγουδάει και συμμετέχει σε κομπανίες που δίνουν παραστάσεις κυρίως στη Σουηδία. Μένει στο Γκέτεμποργκ και ο άλλος τώρα, ο Λέιφ Έριξον, ο δεύτερος, ναι, είναι ένας επιφανής νομικός, πρόεδρος δικαστηρίου στη Σουηδία, παίζει ακορντεόν, κάποιες φορές τραγουδάει στα ελληνικά φυσικά και τραγουδάει με πάθος που ακούγεται και φαίνεται. Συμμετέχει δε στο συγκρότημα Μερακλείδες που εδρεύει στη Στοκχόλμη και αποτελείται μόνο από Σουηδούς.
από κλήρος γυρίζω στην κακούργα ξενιτιά. Περιπλανωμένος, δυστυχισμένος, μάτια της μάνας μου την αγκαλιά. Περιπλανωμένος, δυστυχισμένος, μάτια της μάνας μου την αγκαλιά. Μανούλα μου και εγώ για σένα που έχω χρόνια για να σε δω. Να μιλήσουμε όμως πάνω και για τους δύο Έλληνες που συμμετέχουν στο σημερινό πρόγραμμα και είναι αυτοί που βοηθάνε τους Σουηδούς. Να τονίσουμε μάλιστα ότι η παρουσίαση αυτή είναι έκτακτη, μια και η ΕΡΤ3 έχει προγραμματίσει στο πλαίσιο αυτής της ίδιας της σειράς εκπομπές με κομπανίες ξένων που παίζουν ρεμπέτικα όλες. Ανταμώσαμε λοιπόν στην Αθήνα ο Ρόμπερτ, ο Λέιφ, η γυναίκα του η Λένα που επίσης τραγουδάει και εγώ μαζί με κάποιους φίλους. Και έτσι τους γνώρισα το ζευγάρι της Κατερίνας Τσιρίδου που παίζει μπαγλαμά και τραγουδάει και του Νίκου Πρωτόπαπα που παίζει κιθάρα και τραγουδάει. Τα παιδιά έδεσαν σαν γλυκό του κουταλιού που το φτιάχνουν άξια χέρια και όχι μηχανές. Αφού η Κατερίνα ειδικεύεται στον τσιτσάνι, αλλά το ίδιο κάνει και ο Ρόμπερτ Φόλς. Έτσι να πούμε ότι βγήκε αυτό το ωριαίο πρόγραμμα που πρέπει να θεωρηθεί μάλλον σαν ορεκτικό σε αυτά που σχεδιάζουμε με αμιγώς ξένες κομπανίες ρεμπέτικες. Και πριν ακούσουμε το πρώτο τραγούδι που θα πει η Κατερίνα Τσιρίδου, να πούμε ότι το νεαρό αυτό κορίτσι έχει μικρασιάτικη καταγωγή και ότι τόσο η προσγιαγιά της όσο και η γιαγιά της έπαιζαν όργανο και τραγουδούσαν. βραδιά την τελευταία που μίλησαμε στο παλιό σπίτι το ετούτο που χωρίς
το παλιό σπίτι το ετούτο που χωρίσαμε και με δάκρυα ποτάμια το ποτίσαμε. Το παλιό σπίτι το ετούτο που χωρίσαμε και με δάκρυα ποτάμια το ποτίσαμε. Ο Ρόμπερτ, εκτός από τσιτσάνι, παίζει και τραγουδάει άλλα τραγούδια. Α, βέβαια. Ο Ρόμπερτ, Νίκο, αγαπητοί τηλεθεατές, ξέρει σχεδόν όλα τα ρεμπέτικα και τα μικρασιάτικα. Μπορεί να τα παίξει και να τα τραγουδήσει στα ελληνικά, εννοείται. Το ίδιο και οι υπόλοιποι του συγκροτήματος που συμμετέχει. Στα γλέντια μας με τον Ρόμπερτ γίνεται χαμός. Τον έχουν αγαπήσει όλοι οι Έλληνες που τον γνώρισαν και κυρίως αυτοί που παίζουν. Γιατί εκτιμάνε απεριόριστα την ικανότητά του και το πάθος του. Ο Τσιτσάνης όμως είναι η μεγάλη του αγάπη. Και με την ευκαιρία να πω ότι οι ξένοι που παίζουν ρεμπέτικα τραγούδια, και είναι πάρα πολλοί, αγαπάνε εκτός από τον Τσιτσάνη, τον Μάρκο, τον Μπάτι, τον Δελιά, τον Γιουβάν Τσαούς και όλους τους άλλους θεμελιωτές, δηλαδή τους αυθεντικούς στο ρεμπέτικο. Άκουσα μάλιστα ότι στην Ιαπωνία υπάρχει σύλλογος θαυμαστών του Μάρκου Βαμβακάρη. Από Ιάπωνες αποτελείται φυσικά. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι το ρεμπέτικο τραγούδι είναι τώρα πια εξαγώγημο είδος. Βεβαιότατα, δεν έχω καμία αμφιβολία και κάποιοι θα έπρεπε να το έχουν πάρει χαμπάρι και όχι να προσπαθούν να εξάγουν ελληνικά τραγούδια με ημερομηνία λήξεως. Το ξέρα μια μέρα πως θα έρθεις και τις τρέλες σου θα βαρεθείς. Μη μου ξαναφύγεις πια, μάγκα μου, μείνε μες στην αγκαλιά. Να φύγεις πια, μάγκα μου, μείνε μες στην αγκαλιά. Ήταν άδικος ο χωρισμός και ήταν απειλός της ταχρός. Μη μου ξαναφύγεις πια, μάτια μου, μείνε μες στην αγκαλιά μου.
δίχως συγγενείς. Μη μου ξαναφύγεις πια μανιά μου, μείνε μες στην αγκαλιά μου. Μη μου ξαναφύγεις πια μανιά μου, μείνε μες στην αγκαλιά μου. Να ρωτήσω κάτι άλλο τώρα. Όταν οι Σουηδοί τραγουδάνε στα ελληνικά, τι εντύπωση μπορεί να κάνει η προφορά τους, που φυσικά είναι σουηδική? Ναι. Εντάξει, επειδή δεν είναι τέλεια τα ελληνικά τους. Μα θα ήταν και αφύσικο να ήταν τέλεια. Τι Σουηδοί θα ήταν που έμαθαν μια άλλη γλώσσα μεγάλη. Τέλος πάντων, δεν έχω παρατηρήσει καμία αρνητική αντίδραση, αγαπητοί τηλεθεατές και αγαπητέ Νίκο. Τουναντίον, ο θαυμασμός είναι μεγάλος αφού ένας ξένος από τον παγωμένο βορρά τραγουδάει ζεστά ελληνικά και παίζει μπουζούκι τόσο τέλεια, στην περίπτωσή μας ο Ρόμπερτ, αλλά και ο Λέιφ με το ακορντεόν. Με την ευκαιρία να πούμε και το εξής και να το σκεφτούμε αυτό. Ήδη από τη δεκαετία του 50 η Ελλάδα και η Θεσσαλονίκη μας ειδικότερα είχε πολλά ροκ συγκροτήματα, μεταξύ των άλλων έπαιζαν Elvis, Beatles, Rolling Stones κλπ. Δηλαδή έπαιζαν και τραγουδούσαν στα αγγλικά. Δηλαδή, και σήμερα το ίδιο δεν γίνεται? Ναι. Καταλαβαίνεις λοιπόν πώς άκουγε τότε ή πώς ακούει αυτά τα τραγούδια τώρα ένας ξένος, ένας Άγγλος ή ένας Αμερικάνος. Ίσως όπως εμείς ακούμε τα ελληνικά του Ρόμπερτ. Να συνεχίσω και κάτι άλλο. Τώρα τελευταία έγινε της μόδας Έλληνες τραγουδιστές να τραγουδάνε στα ισπανικά, τουρκικά, αραβικά και δεν ξέρω και σε τι άλλο. Αφήνω πια τα ιταλογαλλικά. Λες να μην ακούγεται η διαφορά από τους αυτόχθονες ηθαγενείς εντός εισαγωγικών? Βεβαίως ακούγεται, αλλά δεν πειράζει όταν η ερμηνεία γίνεται από καρδιάς, με πάθος και όλα αυτά τα ζεστά στην περίπτωσή μας όπως είναι του Ρόμπερτ Φόλς, τον οποίον θα ακούσουμε τώρα στο αγαπημένο του. Ξέρεις ποιο είναι το αγαπημένο τραγούδι? Τα νιάτα τα μπερμπάντικα. Τα μπερμπαντικά γλέντατα στο καιρό τους, γιατί μπαμπέσα η ζωή, στη ζωή θα κάψει το όραθο του. Τα μπερμπαντικά τα νιάτα γλέντισε τα στα γεμάτα. Τώρα που και σαν τη φωτιά, τώρα που έχεις ρέντα, μέσα νύχτα και χαράγες, χαράγες με τη ψυχή ισογλέντα. Τα μπερμπαντικά τα νιάτα γλέντισε τα στα γεμάτα. Ήθελα κυρίες και κύριοι να σας πω ότι η Κατερίνα Τσιρίδου, αν και νεαρή, δείχνει όριμη ερμηνεύτρια του Τσιτσάνη. Κάποιες φορές μάλιστα θυμίζει τις ανεπανάληπτες ερμηνείες και διφωνίες της Μαρίκας Νίνου. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Το είπες θαυμάσια. Θυμίζει και παραπέμπει. Θυμίζει και παραπέμπει.
Αν και η Κατερίνα Τσιρίδου τραγουδάει και μικρασιάτικα και πολίτικα, αλλά και τραγούδια άλλων δημιουργών, στον Τσιτσάνι είναι μοναδική, έχει να πούμε ειδικότητα. Έτσι μπορεί να πει κανείς ότι κατά κάποιο τρόπο οι μεγάλες τραγουδίστριές μας του παρελθόντος, η Νίνου, η Μπέλου, η Ρίτα Αμπατζή, η Ρόζα Εσκενάζη, ζουν, ναι, αυτές οι φωνές ζουν και ζουν μέσα από τις σύγχρονες φωνές σύγχρονων κοριτσιών, τις οποίες επηρέασαν και δίδαξαν, άσχετα αν κάθε φωνή, καλή ώρα σαν της Κατερίνας μας, έχει το δικό της προσωπικό χρώμα. Τα ρεμπέτικα τραγούδια πάνω μου πρέπει να είναι το μοναδικό είδος ελληνικής μουσικής που αγαπήθηκε τόσο πολύ από τους ξένους. Έτσι ώστε να γίνονται κομπανίες ολόκληρες που αποτελούνται μόνο από αυτούς. Έτσι είναι. Το πιστεύω. Γιατί σίγουρα σε πολλές χώρες έχουν αγαπηθεί Έλληνες δημιουργοί, όπως ας πούμε ο Θεοδωράκης, ο Χατζηδάκης, κυρίως με τις διεθνείς τους επιτυχίες, τις κινηματογραφικές τις γνωστές, ναι, όπως και ο Ντέμις Ρούσος, όπως και ο Βαγγέλης με G. Δεν υπάρχει όμως κανένα συγκρότημα, κομπανία τέλος πάντων, ναι, καταλαβαίνετε, που να παίζει τη μουσική τους. Τα ακούν από δίσκους. Μόνο ξένα συγκροτήματα ρεμπέτικων τραγουδιών υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Νίκο, αγαπητοί τηλεθεατές. Θα το καταλάβουμε αυτό κάποια φορά. Ρωτάω, θα το καταλάβουμε σε πρώτο πληθυντικό, για να μην ρωτήσω σε τρίτο πληθυντικό. Φαντάζεσαι, Νίκο, ένα φεστιβάλ ρεμπέτικου τραγουδιού, ας πούμε εδώ στη Θεσσαλονίκη, με ξένα συγκροτήματα που να αποτελούνται σχεδόν μόνο από ξένους? Θα φάνταζε σαν πριγκιπέσα, όπως ακριβώς είναι και ο τίτλος του επόμενου τραγουδιού του Τσιτσάνι, που θα ακούσουμε τώρα να ερμηνεύει ο Ρόμπερτ.
το μυαλό μου. Πώς γλέντουσες στο Πειραιά, πώς γλέντουσες στο Πειραιά, πώς γλέντουσες στον Πειραιά, μαύρο μάτια μου και ωραία. Οπα. Φαντάσαι σαν πριγκίπεζα, φαντάσαι σαν πριγκίπεζα, φαντάσαι σαν πριγκίπεζα, να με πρότεινες μπαμπέζα. Οπα. Καημένος, σε περίμενα ο καημένος, όλη νύχτα μαραμένο. Τελικά ο τσιτσάνης ειδικότερα, αλλά και τα ρεμπέτικα γενικότερα, είναι όχι μόνο ελληνικό είδος, αλλά και οικουμενικό. Όπως τα blues που έχουμε παρουσιάσει από την Ερτρία παλιότερα, συγκρίνοντάς τα με τα ρεμπέτικα. Ναι, και εδώ είναι το ψητό. Τα blues είναι σίγουρα τα αμερικάνικα ρεμπέτικα. Τα τάγκος είναι τα αργεντίνικα ρεμπέτικα. Τα φάδος είναι τα πορτογαλέζικα ρεμπέτικα και ακόμα αν θέλετε τα φλαμέγκο, τα ισπανικά, ναι, είναι τα σπανιόλικα ρεμπέτικα. Αυτά τα τελευταία μάλιστα με τις ανατολίτικες λόγω Αράβων μουσικές κλίμακές τους. Εθνικές μουσικές όλες αυτές που κάποτε θεωρούνται από τους καθώς πρέπει παρακατιανές. Μετά όμως γίναν, είπαμε, εθνικές μουσικές. Έτσι και τα ρεμπέτικα, τα οικουμενικά πλέον ρεμπέτικα. Για μένα πια να κλαίνε, να με αφήσεις ήσυχο κι εγώ αστηράγεμαι, να με αφήσεις ήσυχο κι εγώ αστηράγεμαι. Τους φίλους έπιας και τους λες, ήρθες και ποιος κουράζεις, αφού σου το είπα καθαρά, μαζί μου δεν ταιριάζεις, αφού σου το είπα καθαρά,
μαζί μου δεν ταιριάζεις. Κοίτασε άλλον ένα βρεις και την καρδιά να δώσεις, αφού για μένα έσβησες και δεν ποιον σου να σώσεις, αφού για μένα έσβησες το μέλλον σου να σώσεις. Είπαμε ότι παίζουμε με Βασίλη Τσιτσάνη σήμερα, αλλά να που ξεφύτρωσε και ένα τραγούδι του Στέλιου Χρυσίνη που θα ακούσουμε να το ερμηνεύει ο Ρόμπερτ. Τι έγινε ακριβώς πάνω? Το απλούστατο έγινε. Όταν ο Ρόμπαν είναι το χαϊδευτικό του Ρόμπερτ, Ροβέρτο επί το ελληνικότερο, ναι. Όταν λοιπόν ο Ρόμπαν πριν 20 χρόνια άρχισε να μαθαίνει τα ρεμπέτικα τραγούδια, οι Έλληνες φίλοι του έφτιαχναν βέβαια κασέτες με διάφορα τέτοια. Ανάμεσα σε αυτές και μία με τραγούδια του Βασίλη Τσιτσάνη, στα οποία είχε τρυπώσει, είχε παρισφρήσει και ένα τραγούδι του Στέλιου Χρυσίνη, «Το παιδί μου πάλι θα πας στα ξένα». Ο Ρόμπαν, όπως και κάθε άλλος πριν από 20 χρόνια, νόμισε κι αυτός ότι ήταν του Τσιτσάνη. Του άρεσε όμως πάρα πολύ, το έμαθε και ήθελε να το πει στη σημερινή παρουσίαση. Νομίζω γεννηθεί το θέλημά του και του αξίζει, έτσι. Παιδί μου πάλι θα πας στα ξένα, σε έχει σκλαβώσει στη ξενιτιά. Σύρε παιδί μου με την ευχή μου, να μην ξεχάσεις τη μάνα τη φτωχιά. Σύρε παιδί μου με την ευχή μου, να μην ξεχάσεις τη μάνα τη φτωχιά. Σ' έχω με πίκρες μεγαλωμένα, πως θες αντέξω η ντολιά πια, που σε παιδί μου μες στη ζωή μου, μόνη χαρά μου για τα γυρατιά. Που σε παιδί μου μες στη ζωή μου, μόνη χαρά μου για τα γυρατιά. Παιδί μου
πολύ σεμνό και ουσιαστικό ακούω στο ακορντεόν τον πρόεδρο του δικαστηρίου της Σουηδίας. Έτσι είναι ο Λέιφ, έτσι είναι. Σεμνός και ουσιαστικός. Αγαπητότατος από όλους, συντροφικός, διασκεδαστικός, διοικείται θαυμάσια ωραίες ιστορίες από την πολύχρονη θητεία του στην έδρα του δικαστηρίου στη Σουηδία. Ιστορίες γεμάτες ανθρωπιά αλλά και χιούμορ. Και πάντα κουβαλάει μαζί του ακούραστα το ακορντεόν. Και η γυναίκα του η Λένα, ξέρει όλα τα στιχάκια από τα περισσότερα ρεμπέτικα. Κυρίες και κύριοι, θα τελειώσουμε όπως αρχίσαμε, δηλαδή με ένα οργανικό κομμάτι, με τον Ρόμπερτ να ιερουργεί για μια ακόμη φορά στο μπουζούκι. Αρχίσαμε με ένα χασάπικο του Βασίλη Τσιτσάνη και θα τελειώσουμε με ένα ζεϊμπέκικο, το περίφημο τρικαλινό ζεϊμπέκικο. Και τα δύο της προπολεμικής τέχνης αλλά και τεχνικής του Τσιτσάνη. Τσιτσάνης ο οικουμενικός λοιπόν. Εν ταυτό και ρεμπέτικα τα οικουμενικά.